Γεια σας και πάλι. Σήμερα θα σας μιλήσω για το Τέμι, το πρόγραμμα που κάνει πάταγο λόγω τις χαμηλές τιμές του και τα προϊόντα. Μπορούμε να βρούμε χιλιάδες προϊόντα, για το σπίτι μας, για το αυτοκίνητό μας, μακιγιάζ, οτιδήποτε. Είναι χιλιάδες τα προϊόντα που έχει μέσα και οι τιμές του είναι εξαιρετικές. Κάθε τόσο πέφτουν οι τιμές, μπορείτε να προσθέσετε προϊόντα στο καλάθι και κάθε τόσο οι τιμές πέφτουν. Βλέπετε, ό,τι χρειαστεί κάποιος μπορεί να το βρει και σε πολύ καλές τιμές. Εγώ έχω πάρει κάμερα αυτοκινήτου με μπροστινή εγγραφή και πίσω. Η τιμή ήταν πάρα πολύ καλή και η ποιότητα πάρα πολύ καλή. Έχω αγοράσει επίσης κάποια άλλα πράγματα για το σπίτι, για το μπάνιο. Όλα τα προϊόντα είναι εξαιρετικά, έρχονται καλά συσκευασμένα. Μπορεί να κάνουν μία εβδομάδα ή 10 μέρες. Οι ημερομηνίες που γράφουν μέσα είναι πάντα σωστές, δεν έχει καθυστερήσει πακέτο. Τα προϊόντα είναι άψογα, υπάρχουν κριτικές για κάποιους που θέλουν να δούνε καλύτερα τις κριτικές των άλλων και να αποφασίσουν τι θα αγοράσουν. Είναι ένα site γενικά που εξοικονομούμε χρήματα. Όποιοι από εσάς θέλετε να εγγραφείτε, θα βάλω το link μέσα για να κάνετε την εγγραφή σας και νομίζω ότι θα είστε 100% ευχαριστημένοι. Ευχαριστώ.